Καλημέρα σε όλους. Καφές και ένα γρήγορο update για αυτά που μας περιμένουν σήμερα. Η φωνή έχει κλείσει λίγο από τη συναυλία. Λοιπόν, έχουμε τη χαρά σήμερα το Mauthausen να είναι η ταινία λήξης στο πρώτο Πανελλήνιο Συνέδριο για την κρίσιμη περίοδο στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Έχει πολύ ενδιαφέρον όταν το καλλιτεχνικό έργο γίνεται μέρος, μπαίνει στα πλαίσια ενός τέτοιου διαλόγου για την ιστορία, οπότε θα βρεθούμε σήμερα με τον Αρίσταρχο στις εργασίες του συνεδρίου και αμέσως μετά θα βρεθούμε στον κινηματογράφο Αθήνων Experience για να προλογίσουμε τη σημερινή προβολή του Mauthausen. Αν έχετε σκοπό να έρθετε στις επόμενες ημέρες, προγραμματίστε το για σήμερα. Ένας λόγος παραπάνω. Πλάκα κάνω. Η ταινία αυτή καθεαυτή εννοείται ότι είναι ο βασικός λόγος και ευχαριστούμε για την πολύ μεγάλη ανταπόκριση για άλλη μια φορά. Θα γίνω μάλλον βαρετός αν πω ότι θα πάμε για 6η εβδομάδα προβολής με βάση το δικό σας feedback και όλο αυτό που συμβαίνει καθημερινά στο Αθήνων. Αυτά. Καλημέρα.